για κίνηση και πρόοδο. Κάποιος εδώ κινείται, φίλοι μου, συναισθηματικά προς το μέρος σας ή υπάρχει στον ορίζοντα μια έντονη ερωτική συναισθηματική διάθεση. Απ' την άλλη έχουμε το βασιλιά των πεντάκτηνων ανάποδα. Πεντάκτηνα ύλη, υλικά αγαθά. Εδώ όμως εμφανίζεται το αγκάθι, όπως ο Θούριζας και ο αυστηρός Κρόνος. Έτσι έχουμε και ένα βασιλιά πεντάκτηνων ανάποδα, το οποίο μας δείχνει έναν άνθρωπο ή μια κατάσταση που είναι κλειστός, άκαμπτος, υπερβολικά προσκολλημένος στην ύλη, στον έλεγχο ή στην ασφάλειά του, βγάζοντας μια ψυχρότητα ή μια δυσκολία να προσφέρει πρακτική σταθερότητα. Είναι ψυχολογικά παγωμένος. Έχουμε τον υπότη των κυπέλων, είναι η πρώτη μας κάρτα. Η κάρτα του ρομαντισμού, της συναισθηματικής κίνησης, του μηνύματος που έρχεται με συναίσθημα και ευαισθησία, δένει απόλυτα με το Δία στον καρκίνο και την ανάγκη του ύγος που είδαμε πριν. Αφετηρία εδώ έχουμε τα σύννεφα, μια περίοδος με σύγχυση, αμφιβολίες, φόβους και παρεξηγήσεις, όπως ακριβώς έδειχνε η ενέργεια του Χάγκαλαζ εδώ, του Ρούνου. Και ο παγωμένος Κρόνος εννοείται. Τα πράγματα, φίλοι μου, υπήρξαν θολά, ομιχλώδη και υπήρξε μια εσωτερική ανασφάλεια. Η δίωδος, βλέπουμε εδώ το κλειδί. Ωστόσο, το κλειδί, φίλοι, ανοίγει πόρτες ως γνωστόν. Δείχνει ότι η λύση έρχεται μέσα από μια συνειδητοποίηση, μια καθοδήγηση ή μια θεραπεία της κατάστασης. Υπάρχουν πλέον νέες απτές δυνατότητες και επιτυχία, αρκεί να χρησιμοποιηθεί η σωστή στρατηγική. Το δέντρο εδώ, φίλοι μου, βλέπουμε ότι έρχεται να δώσει την τελική προοπτική, αφορά την ουσιαστική υγεία, την ευημερία, την αντοχή και τις ρίζες μας. Όλη αυτή η διαδικασία από τη σύγχυση στη λύση λειτουργεί σαν μια βαθιά θεραπεία για το σώμα και την ψυχή, χτίζοντας μακροπρόθεσμη σταθερότητα και φυσική προστασία, σαν τα γερά θεμέλια του Ταύρου και του Λέοντα. Άρα εδώ τι βλέπουμε, φίλοι μου? Από την ομίχλη και τους φόβους στο κλειδί της λύσης και στη βαθιά ριζική εσωτερική αναγέννηση. Θα έχετε μια ριζική αναγέννηση, φίλοι μου, από ό,τι βλέπω στο επόμενο διάστημα. Εντάξει, και με αντοχή, με προσπάθεια στρατηγική θα προχωρήσετε στο επόμενο βήμα με το άλογο εδώ, το ρούνο που συμβολίζει τον Ιππέα, έτσι, και ότι πάτε προς μια νέα κατεύθυνση, ξεπερνώντας τους παλιούς φόβους και παλιές καταστάσεις, φίλοι μου. Έχετε το κλειδί για να γίνει αυτό. Ο Κρόνος μας ζητά να κοιτάξουμε την κατάσταση, να κοιτάξετε την κατάσταση κατάματα, να μην φοβηθείτε. Σαν το λιοντάρι και να είστε γενναίοι, να φροντίζετε την υγεία σας πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα η υγεία, παιδιά, και μετά τα υπόλοιπα. Και θα βγείτε νικητές στο επόμενο βήμα που θα κάνετε ή που ήδη έχετε αρχίσει να κάνετε. Φίλοι μου, λοιπόν, εδώ έχουμε η πρώτη κάρτα που πήραμε. Σας θυμίζω, πήρα ταρό